Δεν μπορώ να περιγράψω αυτό που ένιωσα όταν είδα πρώτη φορά την Ελένη. Το χαμόγελό της είχε μια θλίψη και μια χαρά μικρού παιδιού ταυτόχρονα. Ο τρόπος που κινούσε τα χέρια της, που μίλαγε. Κάθε φορά που σε κοιτάζω, ακούω τους χτύπους της καρδιάς μου ότι όταν είμαι δίπλα σου όλα γύρω μου φωτίζονται. Και το ξέρω, πως αισθάνεσαι ακριβώς το ίδιο. Αν στα αλήθεια επιλέγεις εμένα, Ξέρω τι θέλω. την Άννα, την αγαπάω. Τη λατρεύω με όλη μου την ψυχή. Εδώ μέσα υπάρχεις μόνο εσύ. Η Άννα για μένα είναι ο άνθρωπός μου. Πώς γίνεται να φυλάς μια γυναίκα? Γίνεται. Επειδή την αγαπάω. Έναν άνθρωπο αγαπάω μόνο. Σου φτάνει. Και αυτός ο άνθρωπος Κοιτά. είναι γυναίκα. Άννα μου, σε παρακαλώ, πάμε να φύγουμε. Θα φύγουμε. Να φύγουμε, αγάπη μου. Οι δυο μας. Φοβάμαι πολύ. Όχι, Άννα. Μη φοβάσαι. Δεν θέλω να μείνω μακριά σου. Δεν μπορώ. Δεν γίνεται. Τσακίσω και φύγε από το σπίτι μου. Φύγε πάρε. Φύγε! Άστινε! Άμα φύγει η Ελένη θα φύγω κι εγώ μαζί της. Δεν είναι τα λόγια τους που με νοιάζουν. Οι πράξεις με φοβίζουν. Δεν ξέρω τι μπορεί να κάνει ο Νικηφόρος στην Άννα. Είσαι η ζωή μου. Δεν θέλω. Δεν θα αντέξω να μας χωρίσουν. Δεν μπορώ να ζήσω μακριά σου. Δεν θέλω. Δεν μπορώ, το καταλαβαίνεις.